Ίσια, τίποτα δεν καταλαβαίνει, Μια χαρά είναι το αμαξάκι, πάμε χαλαρά, εντάξει. Ναι. Αριστερή 5 και 100 ίσια. 5 minutes later. Έφυγε το πίσω παράθυρο. Τι? Το πίσω παράθυρο κρέμεται. Πίσω, εδώ, αριστερά μου. Ωραία, πάμε. Όντως έφυγε το παράθυρο. Ναι ρε, κρέμεται ρε, το βλέπεις στον καθρέφτη. Αριστερή 5 και 70 ίσια. Αριστερή 5 και 70 ίσια. Να σου γαμίσω. Κάτι έφυγε. Δεξιά 4 διαρκείας. Τι εννοείς κάτι έφυγε? Δεν ξέρω. Σε αριστερή 5. Το παράθυρο απάνω είναι. Έφυγε κάτι σημαντικό. Δεν ξέρω. Έτοιμο να φύγει όλο. 50. Ναι. Δεξιά 4 μείον. Ποιο μωρέ? Άμα είναι για παράθυρο, μην κόβεις. Πάμε να Όχι, φύγουμε. όχι, πάμε. Κάνε ό,τι σε φωτίσει ο Θεός εδώ. Ό,τι γουστάρεις. 50. 20. Αριστερή 3 μην. Αριστερή 3 μην. Δεν υπάρχει. Ποιο δεν υπάρχει? Α, το άλλο, ναι. Πού το είδε? Δεξιά 3 σε φουρκέτα αριστερή. Δεξιά 3 μην. Ποιος είχε αυτό το μωράκι. Και 114. Οι δύο. Γιατί ρε Κωνσταντίνε, γιατί με αγχώνεις τώρα? Αριστερή 6 τέρμα και 80. Δεν πήγαινε άλλο. Το είδες. Αριστερή 6 και 80. Δεν πήγαινε άλλο το μπουρδέλο. Δεξιά 3 μην. Και 114. Μην μωρέ μαλάκα. Αριστερή 5 διαρκείας. Γεια σου Φαντομά. Στο βράχο. Βράχο τον καημό μου. Δεξιά 5-80 ίσια, προσοχή από αριστερά, θυμίσου. Χάνεται κέντρο, κάνε ένα άλμα τελευταίο. Και πάμε σπίτια μας. Και πάμε σπίτι. Για εκεί πάμε. Τώρα το είδα. Άντσαν όλα μαλάκα. Σκότωσε. Γεια σας. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Έτσι, τέλος. Δεν πάμε νοκάρτες φίλε, δεν θα μείνει τίποτα. Όντως.